εις το όνομα του Πατρός και του και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αφάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αφάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αφάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε λάσκη και τεσσερνφίσιμον, Δέσποτε συγχώρησον τάσαν εμείς ημίν. Άγια Επίσκεψη και ίσοτες ασφηνήσιμον ένικην το όνομα Σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ον της ουρανής αγιασθήτω το όνομά Σου, ελθέτω βασιλείας και διηθήτω το φίλημά Σου, ως όρνα και πηγής γης. Τον άρτον ημών των πλούσιον δώσομεν σήμερον και άφησεμεν τε φιλήματα ημών. Ως και εμείς εφήμοι της φιλέτας ημών και μη συνέγγες μας πειρασμών, αλλά ρίσα εμάς από του πενηρού. Ότι Σου εστιν βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εξεγερφέντες του ύπνου προσπεπταμένσι αγραφέ και των αγγέλων των ύμνων βεημένσι βίνατε Άγιας, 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 ή ο Θεός βέτης πετοκουλήσεων μας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι της κλίνης και του ύπνου, εξηγήρεσμα Κύριε των νουν μου φώτισον και την καρδίαν και το χείλη μου άνοιξον εις το ημνήν σε Αγία Τριάς. Άγιας, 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 ή ο Θεός βέτης πετοκουλήσεων μας. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αφρόουνα κριτής επελεύσετε και εκάστοτε πράξεις γυμνοφίσαντε, αλλά φόβε κράξομεν εν το μέσα της νυχτός, Άγιας, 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 ή ο Θεός βέτης πετοκουλήσεων μας. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκ του ύπνου εξτενιστάμενος αφαιριστός η Αγία Τριάς, ότι διάτην παλήν σου αγαπώτη το και με κρυφή μίαμ, ουκ αργήσβησε μη το ρεφήμα και αμαρτωλό, ουδές συνοπελισάς με τις αναμίες μου ολοφενθρωπεύσα, συνήθως και προς απόγνωσιν, κείμενον εγκυράς με ειστορφρήσε και δεξολογήσε το κράτος σου, και νυν φωτισόν μου τα όματα της δεανίας, ανοίξόν μου το στόμα του μιλητάν τα λογιά σου και συνήνε τα σανταλάς σου και ποιήν το φίλεμά σου, και ψάλιαν σύ ανεξομολογήσε καρδίας, και ανεμνήν το Πανάγιον όνομά σου του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι το δείξαντι το φως. Δόξα εν υψής της Θεό και περί της γης ειρήνια εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνομένσε, ευλογημένσε, προσκεπτουμένσε, δοξολογουμένσε, ευχαριστουμένσε, διάτην μεγάλην σου δόξαν. Κύριε Βασιλεύ επουράνιε, Θεέ Πατρ Παντοκράτερ, Κύριε ηγέμονα γενέσα Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο έραν την αμαρτίαν του κόσμου, ελέησον εμάς ο έραν τας αμαρτίας του κόσμου, πρόσδεξε την, δεήσιν εμόνο καθήμενες, εν δεξία του Πατρός και ελέησον εμάς. Ότι σου εμόνος Άγιος ή εμόνος Κύριος Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Καθηκάστην εμέραν ευλογήσασε, και ενέσα το όνομά σου εις τον αιώνα και εις το αιώνα του αιώνας. Καταξίωσον Κύριε εν τη ημέρα ταύτη, αναμαρτήτως φιλοχθήνε ημάς, ευλογητός Κύριε ο Θεός των Πατέρων αμών, και ενητών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητε Κύριε το ελαιός σου εφ' εμάς καθάπερ ελπίσαμε επίσε. Ευλογητός Κύριε διδεξών με τα διακόμματά σου, ευλογητός Κύριε διδεξών με τα διακόμματά σου, ευλογητός Κύριε διδεξών με τα διακόμματά σου, Κύριε καταφυγή γεννηθήσεις εμήν, εν γενιά και γενιά, εγώ είπα Κύριε ελέησόν με, έσα την ψυχήν μου ότι ημαρτώνσει. Κύριε προς καταφέγουσιν διδεξών με το ποιήν το φιλεμά σου ότι σου ή ο Θεός μου, ότι παρά σου πηγή ζωής, εν το φωτί σου αψώμεθα φως, παράτηνον το ελαιός σου της γενόσχωσισε. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αφάνατος ελέησον εμάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αφάνατος ελέησον εμάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αφάνατος ελέησον εμάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος Αφάνατος ελέησον εμάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αφάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Διεφρόν των Αγίων Πατέρων αμών, Κύριε Ιησού Χριστέ, Θεός ελέησον και σώσον εμάς. Αμήν.